Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Λάζαρος Ολυμπιακός. Ο Στέλιος. Λάζαρος Ολυμπιακός. Ο Λάζαρος, δε. Ολυμπιακός. Το πάμε. Τάκη, τι ψηφίζεις? Δεν πρέπει να κάνουμε εκτόσεις. Περίμενε, περίμενε. Πρέπει να βάζουμε και τα πρωταθλήματα στην κολύμβηση. Άκω, δε, πάμε τα ατομικά. Αυτό είναι ατομικό, φίλε. Πάμε, είναι διαφορετικά αυτά. Λοιπόν, άκω να σου πω, φίλε. Ο Ολυμπιακός έχει 302, ο Παναθηναϊκός 179. Λοιπόν, τι ψηφίζεις? Ψηφίζω την πρόκριση του Ολυμπιακού επί του Παναθηναϊκού στο βόλεϊ, τη μεγάλη ανατροπή. Άντε ρε φίλε! Μπράβο ρε γίγαντα, βόλεϊ! Ωρε φίλε, βόλεϊ. Που παίξαμε μετά με τη Μακαμπή. Ήταν μεγάλη ανατροπή αυτή. Ναι. Φίλε, έριξα το ψήφο σου, βόλεϊ, μια χαρά. Λοιπόν, ναι. Και κάτι άλλο, τα λουλούδια με τον Παναθηναϊκό, ναι, ήταν γαρίφαλα του Ροκίδη, αν θυμάστε. Δεν τα θυμάμαι, εγώ δεν τα θυμάμαι ρε φίλε. Του Ροκίδη. Και να σου πω και μια μαθηματική ακρίβεια, μια πράξη. Πιο μαθηματική από σένα από αυτή που έκανες, ανάλυση. Ναι. 35 πόντους στο 28 είχαμε φάει, έτσι. Τα 28 λεπτά είχαμε πάει 35. Ναι, και είχαμε βάλει 63. Άσου αυτό, μετά αυτό. Α, εάν το δει, αν διαιρέσω 35 για το 28, βγαίνει ένα 25. Άμα το πολλαπλασιάσει επί 40 λεπτά, θα μας είχαν βάλει 50 πόντους αυτοί. Ναι, το αγώνα. Το 63 για το 28 λεπτά είναι 2,25. Επί 40 λεπτά είναι 90 θα είχαν φάει. Α, 90-50. 90-50. Εάν βάλουμε τώρα, λόγω της ψυχολογίας, ναι, το ημί, που θα έχει ο Παναθηναϊκός, το ημίτον στήτω το συνημίτον της οξείας γωνίας, θα είχαν πάρει 30 πόντους. Οπότε θα είχε πάει 120-50 θα είχε πάει. 70. Εγώ είπα 60, εσύ είπες 70. Έλα, 70 ρε. Είναι. Ρε βάλε φίλε. Βάλε το συνημίτον μέσα του συνημιτόνου, θα είχες 20. Τι να βάλω άλλο? Το ημίτονο είναι το συνημίτονο. Το ημίτονο. Το ημίτονο, λέω, είναι το συνημίτονο. Της εφαρτωμένης ψυχολογίας. Α, ναι, αυτή, ναι. 70 πόντους θα ήταν. Ναι, 70, καλά τα λες. Αλλά μου κάνεις λίγο πάλι την αρχή εκεί με τη διαίρεση, την μπερδεύτηκα λίγο. Βάλε 35 για το 28 λεπτά. 35 πόντους θα έκανα. Δια το 28 βγαίνει ένα 25. Επί 40 λεπτά που θα παίζαμε κανονικό, ναι, αγώνα, ήταν 50 υπόδειο. Ναι. Που θα μας βάζανε. Ναι. Εάν διαιρέσεις το 63 για το 28 λεπτά που παίξαμε, βγαίνει 2,25. Ναι. Επί 40 λεπτά βγαίνουμε 90. Ναι. Και μετά που πήγα, γιατί πήγαμε 125, τι έγινε? Δεν θα είχε ψυχολογία ο Παναθηναϊκός, οπότε θα πήγαμε πάλι στους 30 πόντους. Α, αυτό είναι από πάρτι σου, δεν είναι θέμα αριθμητικής. Αριθμητική είναι. Α, και αυτό αριθμητική. Άμα βάλουμε το συνημίτον της ψυχολογίας, ναι, της παπτωμένης, ναι, έτσι γίνει, αγόρι μου. Ναι, αυτό, πόντους, ναι. Άρα και τους γάμισαμε την ψυχολογία, είναι μετά, πάμε 120 λόγω πολλαπλασιασμού, ε. Ναι. Α, ρε φίλε, έχω να κάνω μαθηματικά τέτοια. Πω, από την πρώτη δημοτικού. Ένα και ένα, δύο. Και να ένα μήλο. Απλή μέθοδο στον τριόμηνο. Ναι, ρε φίλε. Είσαι μαθηματικός. Είσαι μαθηματικός. Όχι, είναι ο φίλος μου ο Δημήτρης και μου τα γράφει. Α, ρε φίλε. Είναι μαθηματικός εκείνος, ε. Ναι. Ωραία. Ορφανίδης. Βέβαια είναι προοδευτικά, όπως είναι δικός μας άνθρωπος. Δεν πειράζει, η προοδευτική, γιατί πήρε ό,τι και ομάδα είναι, λίμον. Δικός μας. Πήραμε εσύ. Θυμάμαι και το Γλέζο, ρε. Άσε ρε φίλε, μεγάλο σεντρεμπάκι και πολύ καλό παιδί. Τον έχω γνωρίσει και έχω κλάψει και εσύ όταν πέθανε. Και έφυγε άδικα από τα στενοχώρια του. Ναι, τα ξέρω, μωρέ γάμο. Γιατί είχαν γίνει αυτά στην Αλβανία με τον Δελικάρη και τον Δημητρίου του Παναθηναϊκού. Έτσι, και έφυγε και ο Δημητρίου. Ναι, άκου να σου πω. Να σου πω κάτι που δεν ξέρεις. Ο θείος μου, ο Τζανετουλάκος. Ο Αντώνης έχει παίξει προοδευτική. Παναχαϊκή και Ολυμπιακό. Και Ολυμπιακό. Μπράβο. Μεγάλος θερμοφυλάκας. Ναι, και αυτός και ο Φρονιμίδης. Ο Φρονιμίδης, ναι. Φρονιμίδης. Και ο Αυγητήδης, φίλε. Είχαμε ξεχάσει
Όταν πήρα άλλη φορά και πάμε για το Κελεσίδη, ναι. Είχαμε ξεχάσει το Πουπάκι και αυτό καλό παιδί. Ναι, ναι, και βέβαια, βέβαια και ο Πουπάκι. Να σου πω, πριν έρθει ο Κελεσίδη, ήταν και ο Αυγητήδη πολύ καλό. Ήταν με τον Περναγκτζή, α πούμε, παλιά. Όχι, ρε φίλε, τι δεκάετη. Ο Αυγητήδη. Το 65-66 έπαιζε εκεί. Έπαιζε. Ήταν τότε Τσαναγκτζή με τη Τραγιάσκα Αυγητήδη, μετά πήρε Φρονιμίδη Ολυμπιακό. Σαρχάκου, ήταν με τουλάκο. Α, ήταν. Κάτσε. Ο Αυγητήδη ήταν στη δεκαετία του 60, δεν ήταν. 65 και μετά. Αυτό είπα και εγώ. Εκεί ήταν. Βέβαια, αυτό, ναι, βέβαια. Αυγητήδη, ναι. Πολύ καλό. Λοιπόν, χάρηκα πολύ, ρε φίλε. Έγινε, να είσαι καλά. Ωραία. Yeah. Λοιπόν, yeah. Εδώ παιδιά η ψηφοφορία δεν ξέρω τι λέει. Πρέπει να προηγείται πιο άθλημα, θα δούμε. Για πάμε μπρος. Ωραία, ψηφίστε και στο τσάρτ. Πες μου 5-6 να γράψω. Περίμενε. Έχουμε 815 ψήφους. 815? Ναι. Ναι, τι είναι αυτό. Ψήφι. Ναι, ποδοσφαιρό. Όχι. 64% μπάσκετ. 64? Τα 100. 64% μπάσκετ. Ποσοστό, με ποσοστό το βγάζει εδώ. Α. 27% ποδοσφαιρό και 24% βολή. 64% μπάσκετ, ε. Τώρα. Δηλαδή, στο τέλος θα μου τα πεις. Ναι, ναι, ρε παιδιά, μπράβο ρε γίγαντες! Παιδιά, ξαναλέω, στους 815, δεν πάω τώρα αυτά που μου είπε εδώ η φωνή του Θεού, 64% είναι μπάσκετ, 27% ποδόσφαιρο, γιατί ρε μάγες, δεν πειράζει, ποδόσφαιρο, και 10% ίνταργο βολέι. Ναι,